Σήμερα το βίντεο θα είναι λιγάκι διαφορετικό. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που μας αφορά όλους. Θα μιλήσουμε για την μάστιγα των quiz που υπάρχουν στο Facebook. Των quiz που πολλοί από εσάς τα πατάτε και παίζετε και μετά τα κοινοποιείτε στα προφίλ σας, ανεξαρτήτως ηλικίας, που ενδεχομένως μερικά από αυτά να σας δίνουν και μια βραχυπρόθεσμη χαρά. Ναι, ενδεχομένως αυτό το βίντεο να είναι λίγο περίεργο, αλλά δεν μπορούσα και εγώ, ήθελα να τα βγάλω από μέσα μου. Μπορεί να θες να δεις παιχνίδι. Έχει καμιά χιλιαριά βίντεο με παιχνίδι. Μπορεί να κλικάρεις κάπου αλλού. Παρόλα αυτά, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Έχω ανοίξει εδώ πέρα αυτή την καταπληκτική εφαρμογή με τα διάφορα quiz. Πολλά μάλιστα δείτε ότι είναι trending. Δηλαδή αυτά τα προτιμάνε οι άνθρωποι, όπως το Why haven't you found love? Γιατί δεν έχεις βρει την πραγματική αγάπη? Γιατί χρειάζομαι το quiz για να μου το πει αυτό. Δεν είναι, ας πούμε, ότι απλά μπορώ να πω γιατί δεν έχω ψυχή. Ναι, αυτό το ξέρω, πολύ λογικό. Έχει μέχρι και quiz για το ποιος χαρακτήρας από τη βίβλο είσαι. Θα το πατήσω να δω εγώ τι είμαι από περιέργεια. Τα αποτελέσματα μπορεί να με σοκάρουνε. Είμαι ο Δαβίδ. Από κάτω του μεταξύ έχει και ένα κειμενάκι να σε κάνει να νιώσεις λίγο καλύτερα και να το κάνει share για να παίξουν κι άλλοι. Το ποστάρεις στον τοίχο σου και σε φάση να είμαι ο Δαβίδ. Μπορώ να πολεμάω με γίγαντες. Γιατί, ας πούμε, είναι πάρα πολύ λογικό να ταυτίζεις τον εαυτό σου με χαρακτήρες από τη βίβλο. Ή σούπερ μάρκετ, θες να αγοράσεις τυρί. Έχει τεράστια ουρά, εντάξει. Έχει μια λαοθάλασσα μπροστά από εκεί πέρα από τα τυριά. Ξαφνικά βλέπεις έναν, σπάει το πλήθος, ανοίγει και τον εξυπηρετούν πρώτο και είσαι πίσω-πίσω και κοιτάς. Και γυρνάς στο διπλανό σου και είσαι φάση, τον είδες στον τύπο. Κλασικός Μωυσής. Άλλο quiz τύπου, πού θα ταξιδέψεις τα επόμενα 5 χρόνια. Πάμε να δούμε. Τα αποτελέσματα πάλι θα με σοκάρουνε. Τα επόμενα 5 χρόνια λοιπόν πάω Ιταλία, Ελβετία, Νότια Κορέα, πάλι καλά θα πάω στη Βόρεια, Νέα Ζηλανδία και Μεξικό. Και αυτό το παίρνω και το ποστάνουν στον τοίχο του τύποι, ας πούμε, που βαριούνται να κουνηθούν σε εμβέλεια 100 μέτρων γύρω από το σπίτι τους. Πας περιπτερό, πάρε μου και με ένα μπουκαλάκι νερό, ρε φίλε. Έχω να πιω προχθές. Τελευταία μου μέρα είναι, πεθαίνω. Αλλά τώρα ποιος τρέχει στον περίπτερο. Έχει quiz Are you an asshole based on your photo? Θα το κλικάρω από περιέργεια, δεν έχω καν δικιά μου φωτογραφία στο Facebook. Τίποτα. 0% με βγάλε το quiz. Αντίστοιχα, όπως και τα προηγούμενα quiz, αυτό το ποστάρεις στον τοίχο σου και σε φάση να 0% με βγάλε. Αυτά είναι για σας που με λέτε μαλάκα. Δεν είμαι, το είπε το quiz. Και μετά υπάρχουν και αυτά τα οποία είναι τα πιο χαριτωμένα. What is the first letter of your true love's name? Και είναι και μια η οποία κλαίει. Τα results θα με κάνουν σοκ. Είναι αυτό. Γιάννης, the first letter of your true love's name is. Τώρα αυτό είναι λογικά I. Και μετά απλά το ποστάρεις αυτό με λεζάντα φανερό σου. Και μετά τσεκάρεις το inbox σου κάνα 5 λεπτά. Αν δεν έχει έρθει τίποτα στο επόμενο μισάωρο, το σβήνεις, ξανακάνεις το quiz και ξαναποστάρεις με άλλο αρχικό. Κάποια στιγμή κάτι θα γίνει, ρε παιδί μου. 5 αλήθειες για εσένα. Γιατί για να τις μάθω το quiz περίμενα. Fearless. Κρίνοντας από τα horror, ενδεχομένως ναι, να έχουμε πέσει μέσα. Χορεύω όταν κανείς δεν βλέπει, παιδιά, δεν θα το μάθετε έτσι. Αλλά ναι, αυτό συμβαίνει. Και θα πάμε κατευθείαν στο 4. Has good fashion sense. Υποθέτω η μπλούζα Pickle Rick πρέπει να είναι πάρα πολύ in αυτή τη στιγμή. Και τώρα πιάνουμε, παιδιά, το αγαπημένο μου. Πώς θα είναι η ζωή σου μετά από 5 χρόνια. Αυτό είναι καταπληκτικό. Δεν βάζουν κάποια λογική καμπύλη. Απλά. Χρόνο με το χρόνο κλιμακώνεται απότομα. Το 2019 θα κοιμάμαι. Το 2020 θα χάσω τα μαλλιά μου και θα τρώω συνέχεια. Το 2021 θα έχω μαλλιά, αλλά δεν ξέρω τι φάση, θα σφίγγομαι. Όλο αυτό το σφίξιμο το 2022 θα μου δώσει ένα καταπληκτικό σώμα και το 2023 δέρνω τον Booker T για κάποιο λόγο. Αυτή εδώ τη version, ας πούμε, το 2019 απλά φοράω ένα κουστούμι, είναι αυτό. Ήρθε αυτή η στιγμή της ζωής σου να φορέσει κουστούμι. Το 2020 θα πέσουν ματσάκια με δολάρια από τον ουρανό και με αυτά τα δολάρια εγώ θα πάρω σπίτι. Θα αγοράσω γυναίκα και από ό,τι φαίνεται θα είχα πρόβλημα με τη στήση μου γιατί το 2023 θα πεθάνω από Viagra. Το 2019 θα συγκρίνω τους κοιλιακούς μου με μία τύπισσα. Το 2020 κάπως θα την παντρευτώ και είμαι σε φάση. Όχι, ρε φίλε, τώρα πώς έμπλεξα εγώ έτσι. Το ξέρα. Το ξέρω, δεν έπρεπε να πιει τόσο πολύ το προηγούμενο βράδυ, το ξέρα. Το 2019 θα πάρω ένα σακίδιο και θα φύγω. Για κάποιο λόγο, από ό,τι φαίνεται, όλο το 2019 θα περπατάω μέχρι να φτάσω στο σημείο που θα κάνω ελεύθερη πτώση το 2020. Γιατί λογικά είχα βάλει στοίχημα, κέρδισα το στοίχημα, πήρα λεφτά. Το 2022 βρήκα τον πραγματικό μου έρωτα, τον παράτησα και παντρεύτηκα μία άλλη το 2023. Το 2019 θα παντρευτώ. Προφανώς κάποια που το επίθετό της τελειώνει σε ονάση, γιατί το 2020 θα έχω πολλά λεφτά. Θα έχω γυναίκα και παιδί. Με τα λεφτά που έχω θα αγοράσω σπίτι και αυτοκίνητα. Και μετά εδώ είναι ένας άλλος τύπος και μια άλλη γυναίκα με παιδιά, δεν ξέρω τι φάση. Τουλάχιστον βάλτε τον ίδιο τύπο σε όλες τις φωτογραφίες, μην τις γκουγκλάρετε απλά και βάζετε. Να έχει κάποια ομοιομορφία. Ποιος χαρακτήρας της Disney είσαι? Είναι που κάθε φορά τα results θα με κάνουν σοκ, είμαι η Belle. Okay. Είμαι πανέμορφος και μέσα και έξω. Κρίμα, ρε γαμώτο, και είχα αποθέσει τις ελπίδες μου σε αυτό το quiz. Σήμερα ένιωθα πολύ αλήκη στη χώρα των θαυμάτων. Άλλο ένα quiz λέει πώς θα πεθάνω. Πάω να μάθω. Θα με σοκάρουνε πάλι. Θα πεθάνω στα 100 μου επειδή πνίγηκα από μπύρα. Χαχα, τόσο εγώ. Πόσο θα αλλάξει η ζωή στον επόμενο μήνα. Το quiz μου έβγαλε ότι θα γίνω εκατομμυριούχος. Ναι, έλα μάνα. Ναι, αποφάσισα να σταματήσω από τη σχολή. Τι, γιατί? Θα γίνω εκατομμυριούχος τον επόμενο μήνα. Ναι, 25 χρόνια τώρα μπορεί να μην ήμουν, αλλά το είπε το quiz, θα γίνω. Όχι, μη βάλεις φυργανιά πάνω από τα γεμιστά, δεν μ' αρέσει.
Για ποιο λόγο γεννήθηκα? Μίλησέ μου, quiz, για ποιο λόγο γεννήθηκα? Γεννήθηκα για να με αγαπάνε. Ναι, είναι ξεκάθαρο αυτό που απλά σε κάνει να νιώσει καλύτερα με τον εαυτό σου. Ή άλλα τύπου, με ποιον ηθοποιό μοιάζει και βγαίνει πάντα ο George Clooney. Και το ποστάρει και είσαι σε φάση να μαράκι πάρτο. Μοιάζω με τον George Clooney. Τώρα με θε? Όχι. Πολύ καλά, αλλά ξέρει, δεν το σηκώνω το τηλέφωνο να μου έρθει η πρώτη χορηγία από εσπρεσιέρα. Ποιο muscle car είσαι που δεν βγάζει καν νόημα, αλλά ποιο είμαι? Αν θέλετε να ξέρετε, είμαι του 69 ένα Dodge Charger. Είμαι thoughtful και kind, σαν ένα Dodge Charger του 69. Και φέρνω τον ήλιο όπου και να πάω. Αυτά είναι τα ωραία. Γιατί γυρνά σπίτι γεμάτο σκοτούρες, μπορεί να έχει έρθει ο λογαριασμός του νερού, του ηλεκτρικού, να χρωστάς κοινόχρηστα. Πατάς το quiz και είσαι φάση, ναι, μπορεί να μην είμαι σε θέση να πληρώσω τους λογαριασμούς, αλλά ξέρεις τι είμαι? Ένα Dodge Charger του 69. Και αυτό με κάνει να νιώθω όμορφα. Δεν ξέρω, απλά έκανα αυτό το βίντεο γιατί θέλω να το μοιραστώ. Είναι ο λόγος που δεν έχω πολλούς φίλους στο Facebook. Βλέπω να ποστάρουν το quiz και λέω, οκ, ήρθε το τέλμα του χρόνου, ήρθε η ώρα για το unfriend. Υποθέτω ένας τρόπος κοινωνικοποίησης και να σε κάνει να νιώθεις καλύτερα, αλλά δεν ξέρω. Μου φαίνεται εντελώς ηλίθιο. Μερικά από αυτά ίσως είναι διασκεδαστικά, κάποια δεν βγάζουν κανένα νόημα. Τύπου να είσαι 60 χρονών και να ποστάρεις πώς είναι η ζωή σου τα επόμενα 5 χρόνια και να είναι σε φάση κερδίζει τον Τζόκερ, παντρεύεσαι, κάνεις παιδιά. Τέλος πάντων, ποιος είμαι εγώ στην τελική για να κρίνω? Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ναι, το ξέρω, ήταν λίγο περίεργο. Ήταν λίγο σαν εκείνο που σχολίαζα τύπους που αφήνανε κριτικές σε φαγάδικα. Αλλά γι' αυτό υπάρχει αυτός ο διαδικτυακός χώρος στο Ιντερνετ για να μοιράζομαι πράγματα με το Ιντερνετ. Οπότε ένιωσα την ανάγκη και το έκανα. Ενδεχομένως να το κάνω και για πιο σοβαρά θέματα πέρα από τα Facebook quizzes. Anyway, αυτό ήταν το βίντεο. Τα λέμε σε κάποιο επόμενο. Αντίο.